Γεια χαρά σε όλη την Αγγέλη. Γεια σας μάγκες, καλώς ήρθες ακόμα ένα επεισόδιο PES 2021. Ελπίζω να είστε όλοι καλά μάγκες, έτσι το, μπρα. Το παγαλά. Το έπεσε το πρώτο επεισόδιο το αστείο, πάλιωσε. Ναι, πάλιωσε, okay. Εντάξει. Α, το λέμε προ. Το λέμε προ, προ 21 μάγκες. Ελπίζουμε να είστε όλοι καλά και να περνάτε όμορφα. Σήμερα όπως βλέπετε έχουμε παρκάρει εδώ πέρα. Μετά από λαϊκή απέτηση. Ναι, ναι. Α, τουλάχιστον 10-15.000 comment. Θέλω να συνεχίσουμε το προ. Μπράβο. Και άλλα 10 να παίξουμε FIFA. Αλλά ναι. Το FIFA είναι τον επόμενο μήνα. Και το πρώτο έχουμε ήδη, οπότε... Σωστός. Ναι. Άρα θα παίξουμε προ... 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 21. Λοιπόν, προ, άκουσέ με. Σήμερα θα κάνουμε μαδούλα. Θα ξεκινήσουμε καριέρα μάγκες. Μας έχουν πει. Μας έχουν πει ομάδα, ομαδάρα μας έχουν πει. Ομαδάρα μας έχουν πει και τους ευχαριστούμε. Και ευχαριστούμε. Οπότε καλά είπανε πολλές, αλλά εντάξει. Διαλέγω εγώ. Διαλέγεις εσύ μάγκες με να διαλέξεις ο Ζλας. Να πούμε στα νέα σκυλιά να ρίξουν μια ματιά και στο υπόλοιπο κανάλι. Μπορεί το προ να μην σας αρέσει, αλλά παίζουμε διάφορα παιχνιδάκια. Αν βρείτε κάτι που σας αρέσει, κάντε γραφούλα αν θέλετε και μην ξεχάσετε το καμπανάκι να έχετε ειδοποίηση. Κάθε μέρα με το νέο βίντεο που ανεβαίνει. Έλα, μωρή παιχτούρα. Και επίσης πάνω δεξιά θα βγει το άλλο μας κανάλι. Δείτε και τι παίζει. Quadra gameplay, 4 gameplay ταυτόχρονα. Ένας δεν φτάνει, δύο δεν φτάνουν, τρεις δεν φτάνουν. Τέσσερις. Παραπάνω δεν πάει. Όχι. Δεν βγαίνουμε. Δεν βγαίνει οικονομικά μετά, δεν. Δεν βγαίνει. Άρα, μάγκες, αν σας αρέσει και έχει πάρει το περιεχόμενο, εγγραφούλα επίσης και καμπανάκι. Και τώρα, να έρθουμε στο θέμα μας. Παιχτούρες, θα παίξουμε το Master League, το λεγόμενο Master League του Pro. Θα πάρουμε την Wolves, που μας την έχετε προτείνει, μας το έχετε πει και στα comment αλλά και στο Instagram. Είναι μια ομάδα που... Είναι σημαδιακό, γι' αυτό μας το είπαν, ακριβώς. Έτσι. Και εδώ θέλω μια βοήθεια, Ζωχανέρο, από εσένα. Πρέπει να διαλέξουμε προπονητή. Ναι, να πούμε ότι δυστυχώς... Και... Βίκη Μπετσοπούλου... Δεν υπάρχει. Όπα, όπα, όπα. Εδώ που Πάρκαρος μου αρέσει, πήγαινε πιο κάτω να δούμε τι άλλο έχει, αλλά μου έχει κεντρήσει το ενδιαφέρον. Όχι, πιστεύω ο Καρλίτο. Αυτό. Μάγκες. Ρομπέρτο Κάρλος θα έρθει Αγγλία μεριά. Έγραψε, έγραψε. Αφήνω τα ίδια, κουστούμι, έτσι ή έτσι. Αθλητικό, αθλητικό. Πάμε ας μέσα. Πω γιατί, θα μπαίνει να παίζει γι' αυτό σαν μαλάχη. Ωραίος. Ωραίος. Πάμε λίγο. Professional, Να το βάλουμε στο regular. Α, εντάξει. Άμα να αρπάξουμε, άμα να βάλουμε και στις τσέπες, άμα στο. Ξεκινάμε λίγο με μεταγραφές να κάνουμε λίγο easy. Μήπως και, αν όντως η δυσκολία φιλαράκι είναι εύκολο πολύ. Εντάξει, παίζουμε και δύο, δεν θα είναι τόσο τέτοιο. Θα το αλλάξουμε. Όχι, ξενάγησε, δεν ξενάγησε. Ποιος είναι αυτός? Ένα κομπάρσο είναι τώρα εδώ. Και δεν έχει τα ίδια μαλλιά με εμάς. Και τον Ρομπερτένιο. Είναι στη μόδα το κούρεμα. Α, οκ. Φαινόμαστε πιο κοντοί, μου φαίνεται. Όχι, έτσι είμαστε. Α, οκ, sorry. Welcome to Hobbiton, Ρομπέρτο Κάρλος. Άμα βρεις το ring, φέρ' το πίσω. Έπρεπε να τον πάρουν για casting στο Hobbit. Lord of the Rings με Ρομπέρτο Κάρλος, μάγκες. Εντάξει, ο Σάουρον θα τρέχε. Ό,τι χειρότερο, ό,τι χειρότερο. Θα του στείλει αριστερό, Γεια σας. Θα φέγανε κεφάλια, έτσι. Έλα ρε, γνωρίζεις τώρα το staff. Όχι, αυτοί είναι οι παίκτες. Στάφ είναι γι' αυτή. Σωστός. Εν μέρη ναι. Οπ, από λοιπόν, εδώ θα κάνουμε πέλαση. Ελάτε γολόπεδα. Ελάτε όλοι. Όποιος θέλει, περνάει έτσι. Θα καλά να τα λέω. Όλους. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Τι καφέ ήταν αυτός που ήπιαμε. Έτρεχα από εκεί, αίμα με είχε πάει. Παρμάκι, παρμάκι. Θα την Όλγα. Λοιπόν, πάμε. Δεν έχω κατεβάσει update λολάκι. Το έχει κάνει να με το περάσει. Όχι, παίζει manager. Α, manager παίζει. Παίζει manager η παιχτούρα. Βασικά το παίζει manager, ξέρει. Ναι. Θα σου λέει αυτό τι μου λέει, δεν έχω ιδέα από αγγλικά που μου μιλάει. Δεν έχω φέρει μεταφραστή μαζί μου. I don't understand Jesus. Καραφλίτο. Nothing. Καραφλίτο. Καλώς. Όπα μας λέει αγγλί, φίλε. Όχι, φιλαράκι, όχι. Θα τερματίσουμε στη μέση και ίσως παραπάνω. Εντάξει, η Wolves είναι καλή ομάδα, αλλά. Αλλά είναι Αγγλία, Αγγλία είναι Αγγλία, χειρότερα. Πέφτει ξύλο. Ακριβώς, ρε φιλαράκι. Οπότε στα μισά και πάνω δεν είναι άσχημα. Είναι η αλήθεια. Πάμε. Έχουμε δεύτερες συνεντεύξεις και τρεις και τέσσερις και πέντε και έξι. Θέλω δελτίο τύπου. Ω, εδώ είμαστε, ρε φίλε. Είμαστε σαν τολμάστορα με το κουστούμι. Είμαστε λίγο σαν σακούλα σκουπιδιών. Είναι λίγο, ναι. Παίρνει. Μην μας μπερδέψουν καμιά μέρα και μας πετάξουν έξω από το γήπεδο. Τι λέω τώρα αυτός. Τι μου λένε αυτοί στα αγγλικά, δεν καταλαβαίνω γρή. Είναι σκεπτικός και κοιτάει εξής το... Και καλά το σκέφτομαι, ρε παιδί μου. Ποια είναι τα πλάνα μας. Θα φέρουμε το balance, φίλε. It's up to the players, δεν λέει να το πούμε, ρε φίλε. Δηλαδή ήρθαμε να κάνουμε ό,τι θέλουν. Έχουμε τις δικές μας ιδέες.
Ωραία, μ' αρέσει. Τέλος. Όλοι αριστερά. 11 παίξει αριστερά. Δεν το έχετε ξαναδεί αυτό. Λες, ε. Όχι. Νέα καινοτομία στο ποδόσφαιρο. Ωραία, προχωράμε, boys. Θα ήθελα να ακούσω τη φωνούλα του, ρε φίλε, όμως. Δεν έχει. Δυστυχώς η Κάτια δεν έχει ούτε εδώ ούτε στο FIFA. Γενικά δεν έχει στα αθλητικά να έχει ο παίκτης μας φωνή. Ναι, τώρα εδώ μας λέει τι style θα παίξουμε. Και εμείς θα πούμε ότι τα αγόρια μας πρέπει να παίξουν σκληρά. Σωστό, τι κλείνει και Κάρλος τέτοια. Να τους αφήσει έτσι, ε. Ναι, ρε φιλαράκι. Θυμάσαι στα prime του τι έκανε. Όλοι θυμούνται. Όλοι θυμούνται. Και τα στυλάκια, ρε. Λες και είναι ζωγράφος. Ρε φίλε, είναι επιβλητικός όμως. Δηλαδή τον βλέπεις ένα 60, ένα 55 πόσο όμως, είναι. Το αλλά... χάνει αυτό. Ναι, χαμηλώνει λίγο. Είναι καρέκλα ψηλή, αλλά φοβίζει λίγο, κατάλαβες. Η γάμπα. Η γάμπα, η γάμπα είναι, ρε φίλε, σαν το μπούτι μου, ξέρω εγώ. Ισχύει, ισχύει. Είναι γάμπα μπούτι αυτό. Το κτίνος. Πάμε, μπόιδες. Πάμε λίγο. Λίγο να σοβαρευτούμε γιατί έχουμε πλάνα. Ναι, ε? Ναι, ναι, ξεκόλα λίγο, ξεκόλα. Να δούμε λίγο την ομάδα και να πω. Πέδρο! Ποιο? Παίζει ο Πέδρο μέσα. Ποιο είναι αυτό? Δεξί. Αυτό εδώ, εντάξει. Θα βάλουμε τον Τραωρέ όμως εδώ. Ναι, δεν νομίζω να ξαναπαίξει ο Πέδρο. Εδώ αυτή η παιχτούρα παίζει και αριστερά. Ωραία, Πορτογάλος. Και εδώ ο Τζόνι. Ο Τζόνι Κάστρο. Τζόνι. Θα βάλω παιχτούρες μου. Τον που τον έχω φέρει. Φίλε, πρέπει το να Σεμέδο, δούμε. Που αυτό είναι η καλύτερη μεταγραφή που έκανε φέτος η Wolves. Τον πήρε γύρω στα 40 με 45 εκατομμύρια από την Μπαρτσελόνα. Είναι δεξί μπακ, πολύ καλά μπροστά, 83. Πιτσιρικάς, ε. 27 χρονών είναι. Δεν είναι πιτσιρικάς, αλλά είναι στα καλά του. Μοιάζει με 14-15. Όχι, όχι, εντάξει, εντάξει. Είναι πολύ καλό παιχτράκι, ωραίος, το έβαλα εγώ τη μεταγραφή. Άλλος. Και εδώ για το Τζότα, τώρα που το γυρνάμε, δεν ξέρω αν έχει φύγει για Λίβερπουλ. Εμείς προς το παρόν τον έχουμε, γιατί μας συμφέρει κιόλας, ε. Πού χωλένουμε τώρα, σε ποια θέση? Λέω να αφήσουμε το συστηματάκι έτσι. Okay. Μια και παίζει έτσι γκουλφ να το δοκιμάσουμε. Okay, bro. Okay. Θα ήθελα να πάρω ένα center back. Να μην έχουμε αυτόν εδώ π.χ. να αλλάξουμε. Κοίτα, έτσι θα παίζουμε. Με τρεις πίσω. Θέλω να το δοκιμάσω. Είναι θέλω μυστήριο, να το δοκιμάσω ρε, να δω αν κάνει. Δεν ξέρω. Okay. Βέβαια τα σκυλιά θέλω να μας πούνε κανένα σύστημα καλό. Και παίχτες. Γενικά, ρε παιδί μου, ό,τι μπορείτε να μας βοηθήσετε, μπας γίνουμε καλύτεροι. Και θα δούμε. Ναι, αν εντάξει, μπορείτε να παίξετε και για μας. Αυτό δεν γίνεται. Κάτσε λίγο να δω τι έχουμε. Αφήσω όπως είναι. Θα διώξω κάποιους παίκτες. Μήπως έρθουν προσφορές. Έχουμε 74 εκατομμύρια για μεταγραφές και 3 για τα συμβόλαια. Αυτό για είναι τα συμβόλαια είναι το περίεργο ζωχανικό. Πρέπει λίγο να το αυξήσουμε. Οπότε πρέπει να πουλήσω παίκτες. Ή και... να παίζουν περικοπές. Ο Πατρίσιο πόσα παίρνει? 4 πολλά. Το πουλάω. Πουλάμε. Ναι, ναι, 4 είναι πολλά. Ναι, έχουμε άλλο νόμο. Μουτίνιο πόσα παίρνει? 4 και αυτός είναι μεγάλος. Αλλά επειδή μου αρέσει σαν παίκτης, λέω να τον κρατήσουμε. Okay. Τι λες? Οκ. Τι βγάλουμε στο σφυρί, φοβάμαι. 2,6, ας να τον αφήσουμε για αυτόν, γιατί είναι ψηλός να παίρνει κεφαλιές στο κέντρο. Μην μείνουμε με δεκάδα, φίλε, και ψαχνόμαστε. Εσύ, φιλαράκι, φεύγεις. Τι, φεύγεις. Σταμπαρισμένους έχεις. Εσύ, φεύγεις. Αμάν. Εσύ είσαι πιο μικρή, Φάμπιο Σίλβα, αυτός είναι καινούριος νομίζω. Μένετε. Εδώ όλοι οι άλλοι είναι πιτσιρίκια. Θα τους αφήσω έτσι προς το παρόν. Άσου, ναι. Θέλω να τσεκάρω κάποιες μεταγραφές που έχω στο μυαλό μου. Ναι, αλλά... ρε φίλε, για πες να δούμε τώρα. Κάτσε λίγο να δω το σύστημα και μετά. Ο Μουσολίνι, ε. Δεν είναι, είναι 83. Λοιπόν, παίρνουμε αυτόν το τερματάκι και θέλω να τον κάνω ανταλλαγή το δικό μας. Γίνεται. Α, παίζεις τέτοια μπαλίτσα. Παίρνει, είδες, συμβόλαιο ένα λιγότερο, ένα εκατομμύριο λιγότερο. Δεν είναι άσχημο. Θα του βάλω εδώ, άρε. Εδώ 2 χρονάκια, καλά, είσαι 2 και σου ανανεώνουμε. 2, ρε. Λεφτά δεν δίνουμε καθόλου γιατί θα κάνουμε ανταλλαγή. Βάλε win bonus, βάλε, βάλε. Win bonus. Θα τον εγλείψουμε λίγο. Ε, yeah. Αυτός είσαι. Βάλω εδώ, 300. Το αφήνω καλά και είναι, βλέπουμε. Είναι. Γιατί μία μεταγραφή. Τώρα. Αυτό είναι το τέρμα. Είναι πιο πιτσιρικάς και πάει πιο καλά στη βαθμολογία από ό,τι θυμάμαι. Εντάξει, δεν μας χαλάει. Πρέπει να πηγαίνει 89. Ό,τι έχω δει. 89 λοιπόν, είναι καλό. Είναι πολύ καλά. Ο δικός μας είναι εντάξει, 83. Θα πάρω εδώ μια παικτούρα Ζοχανέρο που τον είχαμε και στη Ρώμα. Α, νομίζω ότι θα φέρνει Σακάι. Όχι Σακάι. Να πω άλλο παραμύθι. Σάκα δεξιά, ε. Σάκα. Πού παίζει, δεξιά δεν παίζει. Θα τον βάλουμε ή δεξιά-αριστερά να τα δει. Βαλαντέρ θα παχτεί. Βαλαντέρ. Όπου χρειάζεται. Και θα βάλω εδώ 18.600 που είναι η ρήτρα.
Αυτό είναι μικρό, ε. Είναι μικρό, εγγλέζο. Μ' αρέσει. Αν και η Γουλφ είναι γεμάτο Πορτογάλου, και αν δει την τρίτη εμφάνιση είναι τη Πορτογαλία, οι τύποι μπορούν να κατεβάσουν εντεκάδα μόνο με Πορτογάλου. Και προπονητή Πορτογάλο. Λέω πανικούλη. Πανικούλη. Τώρα έχει Βραζιλιάνο όμω. Τώρα έχει Βραζιλιάνο και. Που μιλάει τη γλώσσα βασικά όμω. Οπότε. Όπα. Για το τερματοφύλακα δεν δέχτηκαν. Πάγαμε άκυρο, ε. Οπότε μάλλον θα πουλήσει τον άλλον και μετά θα του κάνω προσφορά. Ναι. Ο Πιτσιρικάς δέχτηκε και είναι δικός μας. Ωραίος. Ο Σάκαη προγράφει στην Γουλφ παιχτούρες. Ναι, μωρή παιχτούρα. Και τώρα το μόνο που μένει είναι να προχωρήσω τις μέρες να πουλήσουμε παίκτες για να κάνουμε μεταγραφές. Γιατί δεν έχουμε. Εννοούμε τίποτα, ναι. Ενάμιση έχουμε, δεν μπορούμε να πάρουμε κανένα. Τίποτα. Οπότε προχωράω, βρισκόμαστε στον Αύγουστο. Και να ξέρει ότι θα παίξουμε αγώνα κατευθείαν. Το βλέπει. Κάτσε, παίρνουν φιλικά, δεν έχει καθόλου. Όχι, δεν έχει. Τέστα μα στου αγώνε κανονικά. Ου, γιατί έτσι. Παρουσίαση, φιλαράκι μου. Οπ. Γεια σου, παιχτούρα, καλώς ήρθες. Θα παίξει. Τον κάνει για 17. Ούτε καν. Όχι. 12-13 το πολύ. Τον Κάρλο. Επ. Και μου τι, καλώς ήρθες. Θα σε πεθάνω. Παίζει αριστερά και αυτό. Οπότε, φιλαράκι, ο Κάρλο ξέρει να σε τρέξει. Έτσι, ωραία. Αμίλησε λίγο, του λέει. Αμίλησε λίγο. Είναι πολύ κρυπίτα. Ναι, είναι λίγο. Τώρα τι του λέει για μετέφρασε. Μην αγχώνεσαι. Άμα σου παίξω ένα κλωτσίδι θα είναι για το καλό σου. Ο coach μου είπε ότι άμα κλωτσά θα είναι για το καλό μου, οπότε δεν αγχώνομαι. Αλλά δεν θα το πω στη μάνα μου, γιατί έτσι μου είπε ο coach. Coach, θα σε κάνω περήφανο. Ευχαριστώ. Ωραίος. Ακούσαμε και την περιγραφή εδώ πέρα για τον Σάκα. Η πρώτη του δηλώσει στην προπόνηση. Πάμε, έχουμε μεταγραφές. Και προφανώς πρέπει να είναι ο δικός μας. Τι έχουμε, τι έχουμε. Okay. Όχι, έχουμε μια προσφορά εδώ. Φιλαράκι, έφυγες και για 2 εκατομμύρια δεν μας νοιάζει. Πήγαμε στα 2.600. Κάτι νίκη αυτό. Πάμε. Δεν έχουμε άλλη προσφορά. Στην ουσία δεν σου δίνει ένα γενικό budget για να χωρίσεις εσύ πόσα έχεις για salary και πόσα για transfer. Αυτό είναι καλό. Είτε κακό, sorry. Μυστήριο αυτό, ρε φίλε. Γιατί το έχουν κάνει έτσι. Δεν ξέρω. Δεν μ' αρέσει αυτό. Κανονικά. 7 είναι και τα ένα, το ένα και τα λεφτά και το ναι, άλλο. Ναι, και θα πρέπει να σου πει μάγκα, παίξε μπάλα. Έχει τόσο budget. Ναι. Και κάνουν ένταση. Πώ θα πληρώνει και τι budget θα έχει για μεταγραφέ. Αλλά δεν στο κάνει έτσι, φιλαράκι μου. Για να το δούμε αυτό εδώ. Δεν πειράζει. Center back. Είναι καλό, 20 χρονών. Πόσο κάνει όμω. Νεούδι, νεούδι. 2,229. Αλλά εδώ θέλει 34,5 ώστε να σπάσουμε τη ρήτρα. Είναι αρκετά, Line. Δεν είναι. Okay. Είναι καλή μεταγραφή. Οπότε πιστεύω πως πρέπει να το κάνουμε έτσι. Okay, τώρα, okay. Εδώ, άμα κάνουμε, δεν το φάμε γκολ. Μια και σαν αμυντικό, θα πάρει μπόνου. Βάλτε μια δεκάρα εκεί. Να πιει ένα ποτάκι από εμά. Βάλτε και εδώ. Το. Πάμε. Ελπίζουμε να έρθει. Είναι καλό center back. Νομίζω πάει 91-92. Θεωρείται από του πιο καλού αμυντικού. Από ό,τι έχω ψάξει. Τι λε. Είναι και πετσυρικά, ρε. Θα ανέβει. 20 χρονών είναι, νομίζω. Τούρκο πρέπει να είναι. Θα σε γελάσω τώρα. Πολύ πιθανό. Για αυτό πάμε. Όνομα. Επόμενη μέρα. Τι έχουμε εδώ. Ξέρετε η αντιπροσφορά. Το πήραμε. Ωραίος. Δικό μας. Εδώ. Δύο μεταγραφές. Και τώρα έχουμε μείνει με 23 εκατομμύρια και στο salary δεν έχουμε τίποτα. Οπότε κάτι τώρα για παγωτά. Πρέπει να πουλήσουμε, φίλε. Τι πουλάμε όμως είναι το θέμα. Περιμένω να έρθει προσφορά. Έχω βάλει transfer list, οπότε περιμένω. Δεν είναι κάτι που είναι στο χέρι μου. Εμείς πάμε έχεις για βάλει αγώνα. Και τερματοφύλακα. Και τον τερματοφύλακα έχω βάλει. Okay. Τώρα δεν έχω βέβαια. Όπα, παρουσίαση με τέτοιο φιλαράκι μου. Είναι πιο καλό, ξέρεις. Ναι. Και καλά. Πάμε. Εδώ κάθομαι. Ναι. Για πες μας τι θα πει. Ψαρωμένος, φίλε, ψαρωμένος. Εντάξει, δεν θα το έλεγα. Έχει κάποιο ένα στυλάκι. Έχει έρθει Αγγλία τώρα το παιδί, ρε φίλε. Ναι. Έπαιζε Γερμανία, σου λέει εκεί πέρα με τους βάρβαρους. Ήρθε εδώ στον πολιτισμό. Εδώ είστε άνθρωποι, λέει. Ναι. Κοίτα εδώ κουστούμάκια, φωτογραφίες. Εδώ είναι η συνέντευξη. Άλλο. Χαίρομαι πάρα πολύ που ήρθα στους Γουλφς και έφυγα από τους Βάρβαρους. Ελπίζω εδώ να μην έχει τόσο ξύλο όσο εκεί. Ευχαριστώ πολύ. Γεια. Κοίτα. Φράγκα που παίρνεις λαμόγιο. Εμείς θέλουμε όμως να ρίξει ξύλο. Λαρέκα έχει φτιάξει ομάδα, προχωράω. Ίσως έρθει κάποια προσφορά. Αλλά είναι και ο αγώνας μες στη μέση. Βασικά είναι ο αγώνας. Με Tottenham. Tottenham, πρώτο ματς. Κακό. Θα παίξουμε. Παίξουμε, δεν λες τίποτα, σου λέω. Έλα, πάλι σκεπτικό, Ρομπέρτο. Εντάξει, τώρα αυτό είναι για τα αγγλικά ή είναι γιατί. Όχι. Εντάξει. Για το Σάκα μας ρωτάει. Λέω, θα παίξει ή δεν θα παίξει. Ίσως. Ίσως, ναι. Ίσως τον βάλουμε, για να είμαστε λίγο αυστηροί, εντάξει.
Εντάξει, πριν λίγο ήρθε, πρέπει λίγο να εγκλιματιστεί. Πρέπει, αλλά πρέπει, θα δείξει. Πρέπει. Ανάλογα. Φίλε, πολύ σκεπτικό μας βλέπω, ε. Ξέρω όμως, ρε, να έχει προβληματιστεί λόγω Αγγλίας. Ξέρω, μπρο. Δεν καταλαβαίνει Χριστό. Εντάξει. Πρώτη μέρα coach και με βάλανε κατευθείαν πέραν στους Wolves. Μπορεί, δεν ξέρω αγγλικά και με φέρανε Αγγλία και. Είναι λίγο μυστήρα τα πράγματα. Ο μεταφραστής μου κολλήσει το τελωνίο. Ναι. Γιατί τον πακετάραν και τον στείλαν. Ναι, είναι πιο φθηνά έτσι. Από το εισιτήριο. Οκ, εντάξει. To the next match. To the next match. Oh! Λοιπόν, μάγκες, ήρθα Αγγλία. Πρώτη φορά coach, δεν ξέρω τι μου γίνεται. Μην με κάνετε ρεζίλι. Κάντε ό,τι κάνετε με τον προηγούμενο coach. Εντάξει, αλλιώς θα σας πάω όλους. Πάμε λίγο δυνατά, έτσι. Πάμε λίγο. Δεν δέχομαι βλακίες. Έτοιμοι. Έλα, πάμε λίγο, πάμε. Θα σε βγάλω για μπύρα μετά. Κάνει να πιούμε μπύρα. Κάνει. Ω, φίλε, τα χώνει, ε. Ρίχνει γκάζι, αλλά κάτι σου λέει να συγκεντρωθούν, ναι. Η νοηματική του θα κάνει, ρε. Α. Η νοηματική, okay. Ξέρεις, είναι για όλο τον κόσμο, ρε, φίλε. Σωστός. Πάμε, πάμε. Άμα ξέρεις, βέβαια. Άμα ξέρεις. Για να δούμε τι εμφανίσεις έχουμε. Να δείξουμε τότε λίγο βασικά τις εμφανίσεις. Τότε είναι η κίτρινη κλασική. Ωραία. Ήρεμα. Αυτή δεν είναι από τις χειρότερες εμφανίσεις που έχω δει ποτέ. Αυτή ισχύει, τη φάση. Ίσως τη συνηθίσουμε. Και οι τρίτοι παικτούρες είναι αυτή εδώ πέρα που όντως θυμίζει εμφάνιση της Πορτογαλίας. Αλλά αυτή τη φορά θα παίξουμε με τα κίτρινα. Πολύ ωραία, ναι. Και παίζουμε παικτούρα μου με την ομάδα του Jose Mourinho. Ω, τι λες. Yes, sir. Oh. Παραμένουμε έτσι, εδώ αυτός πρέπει να μπει. Έχει καλή ομαδούλα και τότε να μου πάντως. Έχει καλή, ναι. Έχουν λίγο πιο ανεβασμένα στατιστικά, αλλά εμείς δεν μασάμε έτσι. Όχι. Αλλά κάτσε λίγο εδώ να φτιάξω. Τάκι. Να έχουμε κανένα επιθετικό. Θέλω ένα καλό επιθετικό, ρε φίλε, αλλά δεν ξέρω αν προλαβαίνουμε να τον πάρουμε. Ποιον? Διόγκο. Διόγκο? Διόγκο, ναι. Στον Ολυμπιακό. Ναι, ναι. Όχι, ρε. Ναι, ρε. Άσε ρε, αυτά είναι μακριά. Και Φέλιξ Μπόρχα. Δίδυμο φωτιά μπροστά. Στο λέω να το ξέρεις, εγγυημένα. Αν τους είχες αυτούς, ξέρεις, έχεις αυτοκτονήσει τέλος. Και βάζεις και Μιχάλη Κωνσταντίνο. Εντάξει. Καλή νύχτα εκεί. Τριάδα. Έχεις χάσει, ρε παιδί μου. Πυρκαγιά, σκέτη. Πάμε, μπόιδες, για τον πρώτο επίσημο αγώνα. Πάμε λίγο. Που είναι στο γήπεδό μας, φιλαράκι. Τι έχεις να πεις γι' αυτό? Κοίτα, αγχώνομαι λίγο. Γιατί δεν έχουμε ζεσταθεί, δεν ξέρουμε την ομάδα και μας βάζει κατευθείαν, ναι, πρωτάθλημα. Η αλήθεια είναι πως ναι, αλλά θα κάνουμε ό,τι μπορούμε, φιλαράκι, γιατί έχουμε τους λύκους. Εννοείται. Που μας βλέπουν, αλλά και τους λύκους που έχουμε εδώ στην ομάδα. Το γηπεδάκι μπορεί να είναι συμπαθητικό. Πολύ όμορφο είναι. Στος. Πολύ όμορφο. Μπράβο. Με τα δεντράκια του πίσω, κυριλέ. Πάμε. Ο ρεφερή, όπως είπαμε έτσι, η τσεπούλα γέμισε. Γέμισε. Ναι. Βάλτε δυνατά σου, κάνε το καλύτερο μπορείς. Δεν θέλω τέτοια. Όχι, λίγο ήρεμα. Πλάκα κάν. Ωραία είσοδο πάντως έχει το game. Κοίτα, σε αυτό κομμάτι στην παρουσίαση πιστεύω ότι είναι πολύ όμορφο. Είναι ωραίο. Όχι, ας πούμε ότι το FIFA δεν είναι, αλλά και εδώ μου αρέσει εξίσου, ρε παιδί μου. Το γραφικό, το γρασίδι. Τώρα, όσον αφορά το κομμάτι μέσα στο παιχνίδι, λίγο αλλάζει. Είναι ο τρόπος της κίνησης. Ναι, αν έχει συνηθίσει με FIFA, είναι λίγο δύσκολο το προ ή το αντίθετο. Αλλά όμως, όπως έχεις πει και εσύ, φιλαράκι μου, ότι το FIFA για σένα, π.χ. που δεν ασχολείσαι με τέτοια παιχνίδια. Είναι πιο δύσκολο για αρχή. Ναι, είναι πιο δύσκολο για αρχή. Οπότε ίσως είναι πιο προσιτό. Βέβαια είναι και πιο προσιτό με λόγω της τιμής. Αλλά είναι και αυτό. Ισχύει. Ειδικά φέτος. Έχει πέσει πολύ, φίλε, το προ φέτος. Γύρω στα 20 ευρώ, έχεις κάπου εκεί. 25. Είσαι ετοιμός. Πολύ καλά. Εννοείται. Παίζουν λίγο πιο επιθετικά αυτοί. Εμείς παίζουμε 5 πίσω, αλλά έχουμε τα back. Οπότε θα βλέπω Wings χαμογελάει. Θα τους πάσουμε το γέλιο. Η άλλη είναι σοβαρή, εντάξει. Θέλω λίγο, επειδή έχουμε τον ψηλό μπροστά, θέλω να παίξουμε με σέντρες, εντάξει. Οκ, bro. I got you, bro. Πάμε. Σέντρες από την άμυνα. Έχουμε γρήγορους στα πλάγια, οπότε παίξε μπαλίτσα. Μπορούμε. Εντάξει. Για πάμε λίγο. Όπου δεν σε έχω βάλει στην ομάδα. Δεν ξέχασα. Γιατί? Θες να κάνω εκφωνητή, δεν έχω καταλάβει. Εμείς βάλει γενικά, φιλέ. Είσαι ωραίος, ρε. Περίμενε. Είσαι ωραίος. Ξεκινάμε. Έλα, πάμε λίγο. Πού είσαι? Εδώ είμαι, μπρο. Εσύ ο κόκκινος, εγώ είμαι ο μπλε, εντάξει. Οκ, καλά που με το πες. Παραλέγω να γίνεται μοιραίο. Και με το ρο ένα τρέχει.
Okay, bro, I got you. Εντάξει, έχει λίγο το νου σου. Θέλω να δω αν η δυσκολία είναι καλή για εμάς. Σουτ δεν έχει τώρα, ξέρεις, εκεί πέρα είναι σουτ. Όχι, βαράς, εγώ αγχώθηκα. Τι γίνεται από τώρα με το καλημέρα γκολ. Ανεβάζουμε... Πήγε να φύγει το κλωτσίδι, ε. Τι έγινε! Αμάν! Τι έγινε! Με το καλημέρα λέει γκολ, ε. Όχι φάουλ. Κάτσε κάτω. Δεν είχε βγει. Έλα ρε φίλε. Έλα ρε φίλε. Η καλύτερη μεταγραφή που κάναμε φέτος. Έφαγε την πρώτη κάρτα. Τους πάω τζαμπουκά. Το μαρκάρισμα. Τους πάω τζαμπουκά. Κοίτα εδώ τώρα. Θα μπορούσα να τον αφήσω, αλλά δεν τον άφησα. Το σκύπαρα γιατί είναι βίαιο πολύ. Καταλαβες. Μπορεί να φάμε φλάγκ. Η άμυνα θέλει 5 άτομα. Ου! Ρε τι γίνεται ρε. Έχουμε πίσω 3 άτομα. Πόσο άλλο το άλλο γάρι δεν σούταρε. Έλατε. Όχι, φρικάρι. Ρομπέρτο θα έχει πάρει. Ρομπέρτο θα έχει πάρει στο κρανίο, φίλε. Λογικό. Ναι. Δέκτο λεπτό να αρπάζει γκολ στην έδρα σου. Πρώτο μάτς. Άγγες κοιμήθηκε η άμυνα τώρα. Πρώτη φορά προπονητής. Κοιτάξτε εδώ τι έγινε. Κοιτάξτε εδώ. Πήρε πως γύρισε ρε ο άλλος. Πήγε να φάει ένα κλωτσίδι. Έλα, γυρνάει, είναι νωρίς ακόμα. Πάμε. Πάμε, εντάξει. Είμαστε ακόμα στο ζέσταμα, boys. Μην καούμε, προσεχέ. Θέλω λίγο να παίξεις προσεγμένα τις πάσες. Θέλουμε να παίξουμε από τα πλάγια σου να είναι. Μπράβο. Ναι. Γιατί στο κέντρο δεν έχουμε πολλούς παίκτες. Ζωτά. Ρε τα γάρι. Παρκέ. Είσαι μόνος και... Μόνος μου είχα αμυντικό μπροστά. It's Raul. Κοίτα πώς θα παίξουμε. Εδώ και βγάζει σεντρούλα. Δεν πειράζει. Κόρνερ, καλό. Καλό, καλό. Θα ακολουθήσουμε την ίδια τακτική, εντάξει. Καλό. Και το κόρνερ δεν είναι άσχημο. Έρχομαι πενάλτι. Πάμε. Τι γίνεται. Προσπαθήσαμε. Έπαιξε και ένα κλωτσίδι εκεί, δεν ξεπιστόφαγε. Υπομονή. Λες. Μπράβο, παιχτούρα μου. Όχι. Α, πέρασε. Όχι, γύρνα, γύρνα, παίζω. Γύρνα. Ήθελα να κάνω μαγικό, ρε, μπρο. Ήθελα να κάνω μαγικό. Θέλω να προσφέρω θέαμα. Το ξέρω, ρε, φιλαράκι, αλλά... Ώρες-ώρες πρέπει να παίξουμε λίγο, γιατί χάνουμε, κατάλαβα το λέω. Δεν πειράζει. Και ήτανε μέσα στο παιχνίδι. Καλό. Ζωτά. Με κλεισε. Ήταν λίγο δυνατή. Καλώς. Ζωτά. Σέντρα! Είναι γκολ αυτό! Πάμε! Όχι ρε φίλε! Είδες, ήταν καλή η σεντρούλα. Μπράβο, παιχτούρα. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Πίστεψε. Και τέτοια να βλέπω και να χάσουμε δεν πειράζει. Η ομάδα πουσάρει όμως, η ομάδα πουσάρει. Θέλω να βλέπω ότι έχουμε προοπτικές, εντάξει τώρα. Έχουμε. Το κέντρο δεν έχουμε τόσο παίκτη, στο δεύτερο αλλάξω σύστημα. Ωραίος! Καλώς. Shit! Εντάξει. Έχουμε άμυνα τείχος πίσω, ρε. Ρεσί! Φίλε, νομίζω ότι το αρπάξαμε, να ξέρεις. Τι έγινε εδώ. Όπου έχει ακούσει ότι θα τον στρώσουμε από την ομάδα. Νομίζω ότι το αρπάξαμε. Κοίτα εδώ. Καλό σουτάκι, εντάξει. Καλό. Δεν ήταν άσχημο. Καλό, αλλά δεν πρέπει να... Έλα εδώ. Βασικά εγώ είμαι, έλα. Έλα, μη φοβάσαι. Δεν σε μπάλα. Μην αγχώνεις. Πάμε παιχτούρα λίγο πασούλες και να παίξουμε τα πλάκια. Ναι. Το έχουμε. Αυτό είναι. Και από τα δεξιά πάλι. Καλώς. Έχουμε και την παιχτούρα εδώ. Ωραίος. Κέντρο πάλι. Ναι. Καλώς. Φίλε, κλείνονται καλά πίσω αυτοί. Ναι, γιατί τώρα νικάνε. Δέλετε μπροστά. Έχω στο πενάλτι. Δεν έκανε χέρι. Δεν έκανε χέρι. Ρεφ. Πάμε λίγο, ε. Πάμε λίγο. Καλό! Κύριε φίλε! Πώς δεν μπήκε! Ανέβαινε αυτό! Όχι ρε Ζόχαν! Έβαλα και σπάτσο, κοίτα έβαλα και σπάτσο! Κοίτα πως ανοίξανε! Αμάν, το έγλειψε! Τι παιχτούρα είναι, τι παιχτούρα είναι ο Νέβες! Έπεσε και στη γωνία ο Κίπερ. Ναι. Δηλαδή θα το έβγαζε μάλλον, αλλά δεν ήταν άσχημο. Να γράφει το κοντέρ. Έχει πάει τον χάρτε. Ναι. Παίζε παλιά στη City.
Καλός. Στο κέντρο πάντως έχουμε προβλήμα. Ναι, γιατί έχουμε δύο άτομα. Είναι δύσκολο. Έλα εδώ, έχει το stop. Όχι! Δεν ακολουθεί το αριστερό back. Όπα! Τώρα ήταν. Τσαλιμάκια, τσαλιμάκια. Τακπινιά θα λέγει κάποιος. Ωραίος. Κέντρο. Δεν πρέπει να κοντρολάρω. Συνήθως δεν κάνεις κοντρόλ, ε. Ναι, ήθελε κατευθείαν. Δικιά μας. Κάτσε καλά, κάτσε καλά. Ηρεμούμε το παιχνίδι, φίλε. Ηρεμούμε, μπράβο. Έμισε το, φιλαράκι μου. Παίξε πασούλες. Αυτός είσαι άρχος. Ανοιγόμαστε, ανοιγόμαστε. Σωστός. Πάμε αριστερά, αριστερά. Αυτός είσαι μωρή παιχτούρα. Αλλά ρε, γιατί τώρα βλέπεις δεν έχουμε... πώς το λένε, και όχι... Καλό! Καλό! Θα ήταν άμα πήγαινε προς το τέρμα. Θα ήταν καλό. Εντάξει, λίγο σε περιδυνάμει. Κατέβασες μια μπεκάτσα, ωραίος. Θα φάμε μεσημεριανό τουλάχιστον. Ωραίος. Γιατί και ο αγώνας είναι πρωί-πρωί. Δεν ξέρω τι όνειρο είδες εκεί πέρα. Ούτε εγώ. Δεν είχα παίκτη ελεύθερο για πάσα, καταλαβες. Έπρεπε να το στείλεις στο Θεό. Έπρεπε να το στείλω, τι να κάνω. Τον έκλεισα. Λος. Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can top open defending, up many possibilities. Κέντρο. Αλλος. Έλα. Έκανα φάουλ. Έλα, μια κλωτσιά ήτανε μόνο. Είναι λίγο υπερβολικός ο ρεφ σήμερα. Και. Είναι λίγο υπερβολικός. And he's going long. Davis has it out wide. Μπράβο, παιχτούρα. Θα πάμε 0-1 στο ημίχρονο, φιλαράκι. Πρέπει να το κρατήσουμε, ναι, έτσι από εδώ πέρα. Φαίνεται. Μη φάμε γκολ. Από ό,τι φαίνεται, ναι. Μη φάμε γκολ. Καλώς, καλώς. Λίξτο! Λίξτο! Σφύρα! Δικιά μας. Κουλ. Μπράβο. Κουλ, κουλ. Λίξτο, γιατί τώρα ζωρίστηκε το πράγμα εκεί. Αγχωθήκαμε χωρίς λόγο τώρα στο τέλος. Το έχουμε, γυρνάει. Δεν έχουμε πάει άσχημα, αλλά... Θα παίζουν και υψηλές τώρα στα αποδυτήρια. Ναι. Θα στρώσουν χαρακτήρα. Κοίτα, 5-2 εμείς, 6-2, αλλά δεν μας έχει κάτι καλό. Ναι. Το θέμα είναι, παιχτούρα, ότι πρέπει να σοβαρευτούμε, γιατί έστω ένα χείρε, παιδί μου, όχι τώρα ήττα. Δεν λέει. Πρώτο μάτς τώρα και στην έδρα μας. Είναι ντέρμπι όμως, αν παίζαμε εκτός, να πεις δάξει, ρε φίλε. Ναι. Παλεύεται. Ναι. Τώρα στην έδρα μας. Φίλε, κέντρο, γενικά, έχουμε θέμα, πιστεύω. Αλλάξεις τιμά. Δεν ξέρω αν θες να αλλάξουμε τώρα ή να παίξουμε έτσι το... Πάμε αριστερά. Α. Όχι, ρε. Ναι, έκανα βλακία. Όταν γυρίσεις σώμα, μην δώσεις πάσα. Πρέπει να είναι σωστά το κορμί του. Καλύτερα να κρατήσεις την μπάλα. Μπράβο, yeah. Μπράβο, παιχτούρα. Ζώτα. Όχι. Πήγε στούκα εκεί. Πώς την άνοιξα την μπάλα έτσι. Μου κλείθησε. Μπράβο. Ωραίος. Πας να τη διώξω και τα κύρωσα το λεπτό στιγμή. Το είδα, το είδα. Είναι η κλασική τρίπλα του προ. Λος. Ηρέμησε το παιχνίδι σου. Κέντρο, Ζόχαν. Κέντρο πάτησα, ρε μπρο. Κέντρο πάτησα. Κέντρο πάτησα, ρε φίλε. Μη θυμώνεις. Έλα! Αλλάζω σύστημα. Αλλάζω σύστημα. Σον, κάτσε κάτω. Ποιανού γιος είναι? Ξέρω εγώ ποιανού είναι. Ούτε όνομα δεν του δώσανε. Καμπιέρα Σάνι του έλεγε. Πώς τον ονομάζουμε? Έλα, βγάλ τον γιο μου, ρε. Ναι, μωρέ. Αφού γιο θέλαμε. Να σε ζήσει ο γιος. Παικτούρα, θα βάλω εδώ. Παίξουμε λίγο πιο κλειστά. Οκ. Okay. Ελπίσουμε να είμαστε κομπλέ, να μην έχουμε προβλέμα. Θέλω να και πιστεύω. Εδώ η παικτούρα θα μπει ο Ζωά Μουτίνιο. Εντάξει. Αλλώς. Απλά αυτός εδώ θα μπει πιο πίσω. Είναι και ταγάρι αυτός τώρα. Είναι, ναι. Δεν μας βολεύει. Αυτή η γνωστή οικογένεια των ταγαρέων. Σωστός. Μεγάλο σόι. Μεγάλο σόι. Έχουν πάρα πολλά ταγάρια. Και εμείς έχουμε προγόνους μάλλον. Έχουμε πάρα πολλές. Αλλά δεν πήραμε το ύψος. Ναι, ναι. Για τον Κάρλος δες. Ναι, ναι, ναι. Έλα, πάμε λίγο. Πάμε μεταγραφή. Πάμε λίγο. Αλλαγή. Ο Ζωά Μουτίνιο μπήκε μέσα. Πρέπει να οργώσουμε το γήπεδο τώρα, Ζόχαν. Ναι.
closer, Sissoko. Άρα λίγο. Wolverhampton still behind thanks to that solitary strike. Κάτσε καλά. Well, they could break here. Ρε μη μπου... Oh, μα τι... Adama Traore. Ήρεμα, αριστερά είμαι μόνος μου. Αυτό είναι. Ruben δεν θέλω να δώσω κέλα, εντάξει. Πιλέ! Oh. Όχι, δέλτα στον άλλο αριστερά ήθελα. Ωραία. Εντάξει, δικιά μας, δικιά μας, δικιά μας. Cool. Όλα καλά, όλα καλά. Θα δώσω αριστερά, ρε. It's okay, bro. Ωραίος, για σέντρα, έχουμε Ραούλ. Όχι! Όχι! Καλή ευκαιρία, φίλε, το Ρομπέρτο το πιστεύει. Φίλε, τι κάνεις εκεί, βάλτο, βάλτο, είναι γκολ, σίγουρο. What are you doing? Oh, what are you doing there? You're alone with a τέρμα. Oh, stupid kids. Βγες, μπαίνω εγώ. Βοηθέ, φέρε τα ποδοσφαιρικά μου. Έχει έρθει με το σκαρπίνι μόνο, ε. Αθλητικό φορά, αλλά δεν έχει τάπα. Είναι τάπα από μόνος. ξεκόλα. Ξεκόλα, ξεκόλα. Τώρα ήταν κακό, αλλά ήταν και καλό ταυτόχρονα. Ήταν, ωραίο. Όχι εκεί! Αλλάζω παιχνίδι, φιλέ. Ναι, μωρή παιχτούρα, αυτό θέλω. Κέντρο. Αλλού! Μπας πέραμε το κόρνερ. Το πήραμε, το πήραμε. Πήραμε. Το πήραμε. Ήξερα ότι θα είμαι την αποκρούση εκεί. Έχει 500 άτομα μπροστά. Πού να περάσει. Έκανα φάουλ. Όχι, μη φάμε κόκκινη. Όχι κόκκινη. Έλα ρεφ, γλίστρησα. Γλίστρησα ρεφ. Ήρεμα. Όχι κόκκινη. Ήρεμα. Φάγαμε κόκκινη. Όχι. Πρέπει να αλλάξει σύστημα πάλι. Φίλε, τους. Oh, bro. Ήτανε το φάουλ που έκανες εκεί στη γωνία και κοίτα εδώ πώς έκανα φάουλ εγώ. Δεν είναι φάουλ τώρα. Έτυχε, εντάξει. Γίνονται αυτά. Έγινε στο χειρότερο σημείο γιατί χάνουν παιχτούρα. Δεν πειράζει. Τον βάλω εδώ σαν δεύτερο και καλά. Εντάξει, θα παίξουμε κέντρο. Ό,τι μπορούμε, φιλαράκι. Okay. Έχει το νου σου λίγο. Ρε Ζόχαν, έχουμε έρθει σε δύσκολη φάση, να ξέρεις. Δεν πειράζει, εντάξει, εδώ έχουν έρθει να δουν θέαμα, έτσι. Εντάξει, προφανώς. Οι φίλαθλοι έχουν πληρώσει διαρκείας. Α, για τους φίλαθλους, οκ. Ναι. Όχι, αυτοί βλέπουν το βίντεο, πρέπει να έχουν φύγει όλοι, να ξέρεις. Εντάξει, μας ζητάγανε προ, οπότε ξέρουν. Πάρτε προ τώρα, να ξέρετε. Θα ξαναζητήσετε. Ναι, θα ξανακάνουμε. Winks. Αλλό, πίσω. Going through. Είσαι καλός. Είμαι το πενάλτι. Όχι, ρε φίλε. Κακή, κακή ήταν, κακή σέντρα. Ρεφ, ηρέμησέ τους, ε. Ωραία. Καλός, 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 ο Ρις. Ευχαριστώς δεν το όπνιξε, επειδή τον διώχνουμε. Βασικά το ξέρει ότι τον διώχνουμε. Νομίζω πως ναι. Όχι, με έκλεισε. Πέρασα. Ισούγκαλα! Με έκοψε ρε φίλε, μου έκανε screen. Πάμε μπροστά. Αμάν, σου βγάλα πασάρα εκεί όμως, ήταν ωραία φίλε, δεν το περίμενα. Με δέλτα. Δέλτα, κύκλο, τι να είναι πάτης. Ωραίος. Πάλι βγήκε. Μπράβο. Φίλε, δύσκολο να τους ανοίξουμε. Κέντρο, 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 κέντρο. Όχι! Όχι ρε φίλε! Όχι! Πω, ήμουν σίγουρος ότι θα μπει γκολ, ε. Όχι ρε φίλε! Καλό σουτ, καλό σουτ. Πολύ καλό. Ήμουν σίγουρος ότι θα μπει γκολ, ε. Έπρεπε να μπει εκεί. Έπρεπε να μπει. Άρε Ραούλ. Καλό σουτάκι όμως. Σου κερατά. Δεν μας θέλει σήμερα. Ότι τους πουσάρουμε και με 10. The crowd λέει appreciate the effort. Ναι, εννοείται. Έχουμε στάξει εδώ, ε. Κοίτα εδώ πώς τρέχουμε. Πάμε, μη φάμε τώρα γκολ. Όχι. Άντιασε. Ναι, σακούλες. Όχι εκεί τα γάρι. Την έκλεψα.
Κοίτα, εδώ μου βάλει κάτσε καλά. Κάτσε καλά. Oh shit. Όχι. Έλα, μωρέ. Αυτά είναι μούφα γκολ τώρα. Με ποιο βγάζει τον τερματοφύλακα έξω, να κάνει λίγο έξω. Τι σου κερατά. Μας το βάλε ο γιος, ρε φίλε. Ο γιος πάλι, ρε. Καμγύρσαν. Δεν βάζουμε κοσμικά επίπεδα μπροστά από το γιος. Όχι. Μπήκε. Κοίτα, σε κάποιες περιπτώσεις, όταν πουσάρεις, υπάρχει η περίπτωση να φας γκολ. Κοίτα, ρε φίλε, είμαστε και με 10, ε. Ναι. Μην το ξεχνάς αυτό. Κέντρο πάλι. Μπράβο. Καλό ήταν το γυρίσμα. Είναι βαρύς, ρε φίλε, δεν μπορεί να γυρίσει πολύ γρήγορα. Εντάξει. Είναι βαρύς, αλλά έχει καλό σουτ, έχει καλή τελική. Είναι ωραίο παιχτάκι. Πάμε, ρε τρέλα. Πάμε, τουλάχιστον να βάλουμε τον γκολ. Τι έγινε εδώ. Μπράβο! Όχι! Ρε φίλε! Πες για το γαμώτο! Ρε. Δεν τον θέλει σήμερα. Πες για το γαμώτο! Βαρά την καράφλα να πω το κάνεις. Ισχύει το είδες. Δεν μπορείς να το σχολιάσεις με ένα σέντες. Δεν έχει κάτι τράκους. Άρτης! Ρε φίλε, είναι ωραίος ο Ραούλ, αλλά... Θα βρούμε μάγκες, θα βρούμε και τα πατήματά μας. Ακόμα δεν έχουμε τις τεχνικές και τις γνώσεις σε Ζοχανέρο. Έτσι ρε φίλε, εντάξει, τα κάνω. Μπορώ να πω ότι έχω κρατήσει θετικά στοιχεία τώρα σήμερα στον αγώνα. Εντάξει, αρπάξαμε ένα... Δύο γκολ ο γιος μας έβαλε. Ναι, δύο γκολ ο γιος, δε. Γι' αυτό είπα, δεν βάζουμε κοσμικά επίπεδα μπροστά από το γιο. Δεν βάζουμε. Μπορεί να μην βγει από τα αποδυτήρια ο γιος. Από τον Ρομπέρτο να μπαίνει μέσα. Αλλά όπως είπε ο speaker, ο κόσμος είδε θέαμα. Οπότε το κρατάμε σαν θετικό. Γιατί έχουμε κάνει 10 σουτ, 3 στο τέρμα, παραπάνω πάσες, παραπάνω κατοχή. Είμασταν άτυχοι. Εντάξει. Κάναμε 3 καλά σουτάκια, μπορώ να πω. Είχαμε 2-3 καλά σουτ που θα μπορούσαν να μπουν. Θα μπορούσε για πλάκα. Δεν ήταν άκυρα τελείως. Αλλά όχι. Φάγαμε ένα μούφα γκολ. Νίκησε η Λίβερπουλ, η Άρσεναλ, Λέστερ, η Έβερτον. Λέστερ έριξε 4. Λέστερ είναι πρώτη. Okay. Τώρα θέλω να δω, έχει έρθει μεταγραφή. Κάτι έχει γίνει. Έχουμε ακόμα χρόνο για μεταγραφές πάντως. Έχουμε ακόμα 3-4 μέρες. Πρέπει να έχουμε. Και παραπάνω έχει από ό,τι είδα. Ο Παφιλαράκη, τον βλέπω σκεπτικό. Έτρωμε χέσιμο τώρα. Ή τώρα ξύπνησε και... Α. Ο Παραπονίδη λέγεται το Σάκα που δεν τον βάλαμε μέσα. Γιατί? Λοιπόν, θα μου μάθεις να κάνω τη δουλειά μου. Σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ, το παιδί δεν είναι έτοιμο, είναι μικρός ακόμα. Δεν έχει τώρα βγάλει δίπλωμα ακόμα. Δεν έχει βγάλει δίπλωμα. Πώς τον βάλω μέσα. Εντάξει, λέει κάνω τι θες. Αυτό ήταν. Κάτσε, γιατί φάγαμε όμως κάτω επειδή τον βάλαμε. Δεν είδε ότι το μάτς ήταν, χάναμε, γιατί φάγαμε κόκκινη. Γιατί δώσαμε πόσα μοίρια, σου λέει πρέπει να τα βγάλει τώρα. Εντάξει, ρε φιλαράκι. Θέλει απόσβηση το πρώτο μάτς. Αυτό είναι κακό όμως που έγινε. Δεν γίνεται έτσι, ρε φίλε. Ήρθε προσφορά. Αυτός πόσα παίρνει. 2. Έφυγες. Έχεις φύγει νύχτα, θα σε πακετάρουμε μέσα σε ένα ταξί. Ναι. Και έφυγες. Αυτό ήταν. Πίτης. Αυτός ήταν ο μόνος. Έχουμε 2.200 για salary. Πάλι δεν είναι πολλά. Δεν είναι. Θέλω να δω λίγο. Εδώ τι, ήρθε η προσφορά που έκανα πριν στον τροματοφυλακά. Πάλι μου τον ακύρωσε με την ανταλλαγή. Έβαλα παραπάνω λεφτά. Δεν μπορώ έτσι. Ίσως πρέπει να διώξει τον τροματοφυλακά. Παίζει, λέει, βασικός μάλλον στην Ουντινέζα. Γι' αυτό δεν θέλει να έρθει. Κάπως έτσι. Έχει πολύ βασικό ρόλο, λέει, στην ομάδα του. Οπότε, παιχτούρα, εδώ στην ουσία θα αλλάξουμε το συστηματάκι. Το κάνουμε όπως πριν, ξέρω εγώ. Δηλαδή, κάπως έτσι. Κάπως έτσι, ναι. Με λίγο χαμηλά. Ναι, λίγο χαμηλά τα half. Εδώ. Ίσως. Έχει, θα τους βάλω πολύ χαμηλά. Όχι. Κάπως έτσι. Το λίγο πιο πίσω να βοηθάτε. Αυτούς λίγο πιο πίσω, ναι. Εντάξει. Εντάξει. Κάπως έτσι. Κάπως. Ο Ραούλ μ' άρεσε, ρε φίλε. Είναι ψηλός, είναι βαρύς, αλλά είναι καλό παιχτάκι, πιστεύω. Κοίτα. Δεν παίξαμε τελείως σωστά όπως θέλει το παιχνίδι του αυτός. Όχι. Αλλά πιστεύω θα στρώσουμε. Σιγά-σιγά θα στρώσουμε. Οπότε λίγο υπομονή. Εντάξει, Ζοχανέιρο και εσύ. Το επόμενο μάτς τώρα με ποια ομάδα είναι. Θα δώσω λιγάκι. Ναι. Παίξε την παλίτσα σου. Εντάξει, τώρα θέλω να δω. Θα δούνε βέβαια και τα σκυλιά την ομάδα, θα μας πούνε προτάσεις. Εδώ ας πούμε, έβερ μπροστά, θα παίξεις. Ναι, έχει υπόψη ότι δεν έχουμε πολλές μέρες ακόμα. Οπότε παιχτούρες, πείτε μας παίχτες. Κοίτα, η ομάδα είναι αυτή. Για να δούμε στο επόμενο βίντεο τι πρέπει να προσθέσουμε. Δεν προλαβαίνουμε σε πολλά επεισόδια δηλαδή. Άλλο ένα επεισόδιο είναι οι μεταγραφές. Μάλλον
Παίζει, ναι, έχεις δίκιο σε αυτό. Και οπότε... μετά πάμε για Χριστούγεννα, έτσι, εντάξει. Μετά πάμε για Χριστούγεννα. Οπότε αφήνω έτσι την ομάδα, θα δείξω ότι έχουμε... Περίμενε. Έχουμε 25 για μεταγραφές, συν 2,2 για τα συμβόλαια. Λίγα. Μπορεί να πουλήσουμε κανέναν εμείς. Ελπίζουμε να πουλήσουμε ώστε να αναπληρώσουμε με παίκτες που θέλουμε εμείς. Ακριβώς. Και τώρα, εδώ το σκετζουάλε. Είναι με τη Φούλαμ εκτός. 29. Okay. Αλλά προηγούνται. Μία εδώ μεταγραφές, εδώ είναι για τον καλύτερο παίκτη στην Ευρώπη. Το βλέπεις, last day. Εδώ, 31 του μήνα, last day. Ναι. Last day λογικά θα μας πηγαίνει ανά ώρα, όπως γίνεται σε κάθε παιχνίδι. Καταλαβαίνεις. Ναι, ναι, ναι. Είναι ναι, λίγο ναι, πιο ναι. χρονοβόρο η διαδικασία, γιατί είναι τελευταία μέρα να πέσουν οι τζίφρες. Αλλά, παιχτούρες, θα αφήσουμε εδώ σαν πρώτο κομμάτι στην ουσία στο Master League. Θέλουμε comment, θέλουμε να μας βοηθήσετε σε σύστημα, σε οτιδήποτε κολπάκια, σε παίκτες. Και επίτηδες το αφήνουμε εδώ ζωχανέρο για να έχουμε μέρες να κάνουμε κάποιες μεταγραφές με αυτό το budget, αλλά ίσως και με budget αν πάρουμε. Πήραμε δύο μεταγραφές που είναι είναι παίκτες εξελίσσιμοι, δηλαδή θα γίνουν καλύτερες. Υποσχόμενες, μπράβο, ναι. Υποσχόμενες, το πούμε. Και οι δύο βέβαια θέλει χρόνο, αλλά καλύτερα να έχεις νεαρούς παίκτες να τρέχουν παρά να έχεις παππούλιδες. Εντάξει, πάμε να χτίσουμε ομάδα τώρα. Ακριβώς. Θέλουμε, εντάξει, γενικά η Wolves έχει νέα ομάδα, δεν είναι πολύ γερά. Εντάξει. Έχει μια. Πλύνει κανένα δυο ή περισσότερο. Κάνα δυο, οκ, αλλά έχει πολλά πιτσιρίκια που είναι υποσχόμενα και ταλεντάκια. Ναι, οπότε ρε, φίλε. Θέλουμε να κρατήσουμε και εμείς αυτό το μοτίβο. Γενικά ο Κάρλος θέλει ταλεντάκια, ρε φίλε. Πρέπει να συνηθίσει τώρα ο Κάρλος. Ναι, ακριβώς. Οπότε, Βεκτούρα, θα τους αφήσουμε εδώ. Θα τα πούμε στο επόμενο που λογικά θα είναι σύντομα. Μείνετε συντονισμένοι και γεια χαρά από εμάς. Γεια χαρά, Βεκτούρες.